Μάλιστα με την Μπαρσελόνα δέχτηκε το πρώτο της γκολ από στατική παγκοσμίου κυπέλου. Η Γαλλία, που θυμίζω ξεκινά την αγώνα, δεν θα βρίσκεται στην 26μελή αποστολή του Didier Deschamps. Κοστόπερ ο Χάβι Λόπεθ και ο βασικός μέσος ο Μασταντουόνο πίσω στο Μασταντουόνο. Καμαβιγκά και πάλι ο Αργεντινός στο ξεμαρκάρι στο Άλαμπα. Επικίνδυνα μες στην περιοχή, το γύρισμα Μασταντουόνο και μαζεύει ο Εσκαντέλ την προσπάθεια του 18χρονου Αργεντινού. Εδώ μπήκε ο Γκαρθία, επικίνδυνα μες ο Μασταντουόνο. Τώρα παίρνει από τον Αλεξάντερ Άρνολντ. Τσουαμενί. Φερνάντες, δεν περνάει η πάσα του, έδιωξε ο Μασταντουόνο. Ωραία, ο Κολομπάτο έδιωξε προς στιγμή. Στη συνέχεια φάουλ του Ρέινα στον Αργεντινό Μασταντουόνο. Αλεξάντερ Άρνολντ, Μασταντουόνο, προσποιήσεις, ωραία, αλλάζει με τον Καμαβιγκά. Μασταντουόνο ξέφυγε από τον Φερνάντες, ωραία κίνηση από τον 18χρονο, κερδίζει όμως ο συμπατριώτης στο Φερνάντες. Δεν του δίνει την μπάλα ο Καμαβιγκά. Μασταντουόνο. Άρνολντ πήρε από τον Καμαβιγκά. Μασταντουόνο. Καβίσιους. Μασταντουόνο, έχει ανέβει ο Αλεξάντερ Άρνολντ, έτοιμος για μια σέντρα. Χαμηλά στο ύψος του πέναλτι. Ενή. Μασταντουόνο. Αλεξάντερ, μπήκαμε στο τελευταίο πεντάλεπτο. Μασταντουόνο. Μασταντουόνο. Μασταντουόνο αλλάζει κατεύθυνση, απέφυγε τον Κώστας. Η πάσα του για τον Καμαβιγκά. Γρήγορη εκτέλεση. Μασταντουόνο μες στην περιοχή. Φέρνει την μπάλα στο καλό το πόδι του αριστερό. Σουτάρει out. Τελέστηκε γρήγορα το φάουλ. Πιάστηκε απροετοίμαστη η αντίπαλη άμυνα. Άρνολντ. Μασταντουόνο. Κίνηση του Καμαβιγκά. Καταλήγει στον Καρβαχάλ. Μασταντουόνο. Σε ριχά νερά σήμερα και ο Βραζιλιάνος. Μασταντουόνο. Σέντρα.